Ευχαριστώ πολύ, κυρία Μητράκου. Κύριε Πρίτανη, είναι μεγάλη μου χαρά να είμαι μέσα σε τόσους εξαίρετους ομιλητές και να παρουσιάσω την εμπειρία που έχουμε αρχικά από τον εμβολιασμό, καθότι το αντικείμενο θα ήταν αρκετά μεγάλο αν επεκτηνόμουν και στα μονοκλονικά αντισώματα. Όμως χαίρομαι που την πρωινή συνεδρία ο κύριος Κωστής κάλυψε τόσο τα μονοκλονικά αντισώματα όσο και άλλες εφαρμογές όπου η ανοσολογική απάντηση παίζει σημαντικό ρόλο. Γνωρίζετε όλοι τον κορονοϊό, ο οποίος έχει μπει στη ζωή μας, επειδή θα μελετήσουμε την αντισωματική απάντηση του οργανισμού στη συγκεκριμένη ομιλία, θέλω να δείξω αυτά τα μόρια, τα αντιγόνα στην επιφάνεια του ιού, έναντι των οποίων ελέγχουμε την αντισωματική απάντηση και κυρίως την πρωτεΐνη ακίδα, όπως την έχετε ακούσει, είναι αυτή εδώ η πρωτεΐνη Spike, η οποία είναι μια γλυκοπρωτεΐνη, το άκρο της οποίας είναι το RBD, δηλαδή ο Receptor Binding Domain, μέσω του οποίου συνδέεται με τον υποδοχεία ACE2 στα κύτταρα για να εισέλθει ο ιός μέσα στον οργανισμό, ενώ άλλες πρωτεΐνες του ιού, έναντι των οποίων ανοιχνεύουμε αντισώματα, είναι η νουκλεοκαψιδική πρωτεΐνη του ιού και τη αντίστοιχη NRBD του ιού. Αυτά είναι τα τέσσερα κυρίως αντιγόνα έναντι των οποίων μετρούμε τα αντισώματα. Όμως η πιο σημαντική κατηγορία θεωρώ ότι είναι τα εξουδετερωτικά αντισώματα, που ουσιαστικά αφορούν όλα εκείνα τα αντισώματα που εξουδετερώνουν τον ιό και έτσι έχουμε ένα ποσοστό εξουδετέρωσης, κάτι το οποίο λαμβάνεται υπόψη σε όλες τις μελέτες των εμβολίων, οι οποίες παρουσιάστηκαν και λίγο νωρίτερα από τον πρόεδρο του ΕΟΦ. Απλώς να συνοψίσω ότι η ελπίδα μας, που είναι τα εμβόλια, αφορούν τρία βασικά που αυτή τη στιγμή δίνονται στην Ελλάδα και το Johnson & Johnson που έρχεται, απλώς δεν έχουμε τη δημοσίευση της μελέτης φάσης 3. Το τελευταίο, έτσι θα παρουσιάσω την αποτελεσματικότητα των τριών εμβολίων, με πρώτο αυτό της Pfizer, το Comirnaty, όπου βλέπετε ότι η αποτελεσματικότητα που αφορά μια εβδομάδα μετά τη δεύτερη δόση του εμβολίου να φτάνει για νόσηση σε 94-95%, άρα πολύ υψηλή αποτελεσματικότητα. Το αντίστοιχο της Moderna με παρόμοια αποτελεσματικότητα, εδώ βλέπουμε τα ποσοστά και ανάλογα με διάφορες κατηγορίες, όπως η ηλικία, το φύλο και το χρώμα. Έτσι λοιπόν βλέπουμε ότι φτάνει στο 95% για τα άτομα μέχρι 65 ετών και στο 86% για αυτούς που είναι άνω των 65 ετών, ενώ παρόμοια αποτελεσματικότητα σε άντρες και γυναίκες. Τέλος, το εμβόλιο της AstraZeneca, που είχε δοθεί με δύο διαφορετικά σχήματα. Η μελέτη λοιπόν δείχνει ότι έχει μια αποτελεσματικότητα μεταξύ 60% και 90%, με ένα μέσο όρο αποτελεσματικότητα στο 75%. Τώρα θα ήθελα να σας παρουσιάσω τα δικά μας δεδομένα στη θεραπευτική κλινική, όπου από πολύ νωρίς με τη βοήθεια του Πρίτανη αξιολογήσαμε την κινητική των αντισωμάτων έναντι του ιού, τόσο σε ασθενείς αρχικά, αλλά η μελέτη αυτή, η οποία ξεκίνησε από τις 4 Γενάρη, αφορά την απάντηση των υγειονομικών αρχικά, άλλων εθελοντών, καθώς και ατόμων με κακοήθη νοσήματα, στα εμβόλια αρχικά της Pfizer και στη συνέχεια της AstraZeneca. Στη μελέτη αυτή μετρήσαμε τα εξουδετερωτικά αντισώματα που ανέφερα πριν με μέθοδο της εταιρείας GenScript. Είναι η μοναδική μέθοδος εξουδετερωτικών αντισωμάτων που έχει πάρει έγκριση από το FDA. Ενώ επιπλέον μετρήσαμε και αντισώματα έναντι της περιοχής RBD, όπως σας έδειξα πριν, της πρωτεΐνης ακίδας του ιού, τις ημέρες 1 πριν την πρώτη δόση του εμβολίου, μια εβδομάδα μετά, την ημέρα 22, δηλαδή πριν τη δεύτερη δόση, την ημέρα 36, δύο εβδομάδες μετά τη δεύτερη δόση, την ημέρα 50, τέσσερις εβδομάδες μετά τη δεύτερη δόση. Αυτά είναι τα δεδομένα που θα δείτε, διότι από τις 4 Ιανουαρίου ή 3 μήνες μετά τη δεύτερη δόση ξεκινούν τώρα, ξεκινήσαμε την προηγούμενη εβδομάδα. Πέραν από την αντισωματική απάντηση, έχουμε μετρήσει επίσης κυταροκίνες φλεγμονής, καθώς και μετράμε τώρα τους κυταρικούς υποβιθμούς των λεμφοκυτάρων και δεν έχω ακόμα δεδομένα για το τελευταίο. Εκτός από τους εθελοντές, βλέπετε, είναι μια τεράστια μελέτη, αφορά 350 εθελοντές υγιείς ή με χρόνια νοσήματα, όπως διαβήτη, υπέρταση, καρδιακά νοσήματα. Έχουμε και μια μεγάλη ομάδα, αρχικά υπολογίζαμε 500, τώρα έχουν φτάσει περίπου τους 1000 ασθενείς με αιματολογικές κακοήθειες και συμπαγείς όγκους κάτω από διάφορες θεραπείες, τις οποίες βλέπετε έτσι συμπερασματικά, αλλά θα σας δείξω τα πρώτα αποτελέσματα, κάποια από τα οποία θα είστε και οι πρώτοι που θα δείτε. Ξεκινάμε λοιπόν με τους υγιείς, με τους υγειονομικούς θα έλεγα, όχι απόλυτα υγιείς όλοι, 234 υγειονομικοί και 111 80χρονοι, οι οποίοι εμβολιάστηκαν με το εμβόλιο της Pfizer στο νοσοκομείο Αλεξάνδρα, και εδώ βλέπετε
αυτούς οι οποίοι τα αποτελέσματα σε αυτούς που την πρώτη μέρα του εμβολίου δεν είχαν αντισώματα ενάντια του κορονοϊού. Να πω ότι περίπου το 10% είχαν αντισώματα, 25 δηλαδή υγειονομικοί και 10 80χρονοι είχαν αντισώματα ήδη την πρώτη ημέρα, είτε γνώριζαν ότι είχαν εκτεθεί στο κορονοϊό, είτε όχι. Παίρνουμε όμως αυτούς που δεν είχαν και βλέπετε εδώ τα αποτελέσματα που αφορούν αντισώματα έναντι της πρωτεΐνης ακίδας του ιού και συγκεκριμένα του τμήματος της RBD. Βλέπουμε ότι την πρώτη μέρα είναι όλοι αρνητικοί, την 8η μέρα το ίδιο, δεν κουνιέται τίποτα. Να πω ότι το FDA θεωρεί υψηλούς τίτλους αντισωμάτων ότι υπερβαίνει το 132 μονάδες ανά ml για τη συγκεκριμένη μέθοδο, η οποία είναι και αυτή η FDA approved. Βλέπετε λοιπόν, οπότε ουσιαστικά κοιτάμε περίπου αυτήν εδώ την γραμμή, ότι την ημέρα 22 αρχίζουμε να έχουμε μία ισχυρή αντισωματική απάντηση στους νεότερους 25 έως 50 ετών, περισσότερο από ότι στους ηλικίας 50 έως 70 ετών και πολύ λιγότεροι στους άνω των 80. Την ημέρα 36, που είναι δύο εβδομάδες μετά τη δεύτερη δόση, βλέπετε ότι οι νεότεροι έχουν σαφώς καλύτερη και πολύ ισχυρή ανοσολογική απάντηση σε σχέση με αυτούς που είναι 50 έως 70 ετών. Τους 80χρονους δεν τους υποβάλαμε να έρθουν ξανά ενδιαμέσως των δύο δόσεων, ενδιαμέσως της δεύτερης δόσης και των 4 εβδομάδων, όπου εδώ βλέπετε τα αποτελέσματα στις 4 εβδομάδες μετά τη δεύτερη δόση και νομίζω ότι η ηλικιακή κατανομή στην απάντηση είναι τελείως εμφανής. Οι νεότεροι έχουν πολύ ψηλούς τίτλους αντισωμάτων, λιγότερο υψηλούς, αλλά και πάλι πολύ πάνω από το 132. Να θυμίσω ότι εδώ είναι ότι το FDA θεωρεί πολύ ισχυρό και βλέπουμε ότι μόνο 3 άτομα από αυτούς τους 360 είναι κάτω από αυτά. Όλοι, ο ένας 70 ετών, οι άλλοι δύο άνω των 80 και μάλιστα ο ένας 91 και ο άλλος 89. Βλέπουμε όμως ότι υπάρχει μια σαφής ηλικιακή διαφορά στην απάντηση. Οι κάτω των 50 ετών περισσότεροι αντισώματα έναντι των 50 έως 70 και άνω των 80. Εδώ επίσης βλέπουμε την ηλικιακή κατανομή και την κατανομή κατά φύλο και άνδρες γυναίκες αντίστοιχα, όπου εδώ είναι επίσης φανερό ότι οι κυρίες, οι 80χρονες, έχουν σαφώς περισσότερα αντισώματα από τους ηλικιωμένους άνδρες. Και εδώ βλέπουμε αυτό που θεωρώ εγώ είναι πιο σημαντικό, τα εξουδετερωτικά αντισώματα, δηλαδή που πλέον ξέρουμε τι εξουδετερώνει τον ιό. Θετικό τεστ είναι ότι είναι πάνω από το 30% εξουδετέρωσης του ιού, ενώ clinically significant, όπως αναφέρεται στα διάφορα paper, είναι ότι ξεπερνάει το 50% εξουδετέρωση, δηλαδή αυτοί που έχουν πάνω από 50% έχουν πολύ μικρές πιθανότητες νόσησης. Βλέπουμε και πάλι τους αρνητικούς κατά ηλικίες και φύλο και τα αντίστοιχα νούμερα και βλέπουμε ότι πραγματικά την ημέρα 8 δεν γίνεται κάτι σημαντικό, αν και υπάρχουν κάποιοι που απαντούν πάρα πολύ γρήγορα. Την ημέρα 22 όμως νομίζω ότι είναι εμφανές ότι οι νεότεροι και πάλι έχουν πολύ ψηλότερα ποσοστά εξουδετέρωσης του ιού, τόσο πολλά δε που μόνο 2 είναι στο αρνητικό επίπεδο, θεωρώντας πιθανώς ότι ίσως οι νέοι θα μπορούσαν να κάνουν και μόνο μία δόση του εμβολίου. Αυτό με ερωτηματικά βέβαια, γιατί όπως βλέπετε τα νούμερα είναι 120 άτομα είναι σε αυτή την ομάδα, δεν είναι τεράστιο το νούμερο. Στην συνέχεια αυτοί έχουν περισσότερο από τους τα άτομα 50-70 ετών και αυτοί περισσότερο βέβαια από τα άτομα άνω των 80. Βλέπετε εδώ ότι καθώς μεγαλώνει η ηλικία, οι γυναίκες, εδώ βλέπετε 50-70 ετών σε σχέση με τους άντρες και οι 80χρονες σε σχέση με τους 80χρονους, έχουν μεγαλύτερη παραγωγή αντισωμάτων από ότι οι άντρες. Αυτό εξισορροπείται τελείως μετά τη δεύτερη δόση του εμβολίου, όπου βλέπετε δύο εβδομάδες μετά, σχεδόν όλοι φτάνουν σε τεράστια ποσοστά εξουδετέρωσης του ιού, άνω του 90%. 4 εβδομάδες μετά τη δεύτερη δόση, το ίδιο παραμένουν οι περισσότεροι σε αυτά τα τεράστια ποσοστά, ειδικά μέχρι των 70 ετών. Οι 80χρονοι υπολείπονται λίγο, οι κυρίες πάλι περισσότερο από τους άντρες. Βλέπουμε όμως ότι αρχίζει σε σχέση με τη μέρα 36 μια μικρή υποχώρηση. Τα δεδομένα αυτά μπορείτε να τα δείτε και πιο αναλυτικά στο άρθρο μας που έχει δημοσιευθεί στο American Journal of Hematology της 10 Απριλίου, ήταν online. Τι γίνεται τώρα με αυτούς που ήταν θετικοί την ημέρα 1, δηλαδή την πρώτη μέρα του εμβολίου, που βλέπετε ότι είναι περίπου το 10%. Είχαμε 31 άτομα με αντισώματα εξουδετερωτικά με τίτλους μεταξύ 30% έως και 90%.
βλέπουμε ότι με την πρώτη δόση του εμβολίου σε σχέση με αυτούς που ήταν αρνητικοί, έχουμε κάποιους οι οποίοι μέσα σε μία εβδομάδα εκτοξεύουν τους τίτλους από το επίπεδο αυτό σε πάνω του 90% και το διατηρούν μετά στη συνέχεια και παρά τη δεύτερη δόση του εμβολίου. Την ημέρα 22 και πάλι αυτοί που ήταν θετικοί είχαν σαφώς παραπάνω τίτλους αντισωμάτων από τους υπόλοιπους, όπου βέβαια η διαφορά εξουδετερώνεται την ημέρα 36 και 50, δηλαδή 2 και 4 εβδομάδες μετά την δεύτερη δόση του εμβολίου. Πού οφείλεται αυτό? Αυτό οφείλεται, και εδώ είναι ένα πολύπλοκο slide, αλλά θα σας το κάνω όσο δυνατόν πιο απλά γίνεται. Μετρήσαμε κυταροκίνες φλεγμονής εκτός από τις ημέρες που σας έδειξα πριν και την ημέρα 2 και 23, δηλαδή την επόμενη μέρα της πρώτης και της δεύτερης δόσης του εμβολίου. Και τι είδαμε σε σχέση με την αντισωματική απάντηση την ημέρα 1? Είδαμε ότι όσον αφορά την ιντερφερόνη γάμα, για παράδειγμα, την επόμενη μέρα του εμβολιασμού της πρώτης δόσης, εδώ είναι αυτοί οι οποίοι δεν είχαν αντισώματα την ημέρα 1 και αυτοί που είχαν αντισώματα. Βλέπετε ότι η ιντερφερόνη γάμα εκτοξεύεται τη δεύτερη μέρα σε αυτούς που είχαν εκτεθεί προηγουμένως στον ιό και παραμένει το ίδιο ψηλά και την ημέρα 23, που είναι η ημέρα της δεύτερης δόσης, την επόμενη της δεύτερης δόσης του εμβολίου, όπου αυτοί οι οποίοι δεν είχαν αντισώματα την πρώτη ημέρα φτάνουν στα ίδια επίπεδα την ημέρα 23, δηλαδή την επόμενη της δεύτερης δόσης του εμβολίου. Κάτι αντίστοιχο συμβαίνει και με άλλες κυταροκίνες, όπως είναι η TNF-α, η Ιντερλευκίνη 6, η Ιντερλευκίνη 15 και άλλες, οι οποίες έχουν υποβληθεί για δημοσίευση. Αυτά έγιναν οι μετρήσεις όλες στο εργαστήριο του κυρίου Παυλάκη στο NCI των Ηνωμένων Πολιτειών και είναι under review στο Cell Reports. Αυτό το slide το έλαβα σήμερα από τον στατιστικολόγο της μελέτης μας. Είναι επίκουρος καθηγητής, δεν είναι στατιστικολόγος, είναι φαρμακολόγος στην ουσία, αλλά ασχολείται πολύ με τη στατιστική, τον Βαγγέλη τον Καραλή, τον οποίο και ευχαριστώ, όπου εδώ βλέπουμε την αντισωματική απάντηση την ημέρα 22 όσον αφορά τα δύο εμβόλια, αυτό της AstraZeneca και της Pfizer, σε άτομα ηλικίας 60 έως 64 ετών. Για την Pfizer εδώ ουσιαστικά ήταν η υγειονομική που σας έδειξα και πριν και βλέπουμε ότι η αντισωματική απάντηση την ημέρα 22, που είναι τελείως η καθαρή μέρα όπου έχουμε και μόνο την πρώτη δόση των εμβολίων, είναι τελείως ίδια μεταξύ των δύο εμβολίων, ενώ και αν πάρουμε και περισσότερα άτομα που έλαβαν το Pfizer μεταξύ 60 και 69 ετών, έτσι ώστε η σύγκριση να είναι τελείως παρόμοια, δηλαδή 56 άτομα με AstraZeneca, 53 με Pfizer και κάποιοι με Pfizer και λίγο πιο ηλικιωμένοι, οπότε δεν θεωρώ ότι θα ήταν άδικο αυτό για τη σύγκριση με την AstraZeneca, βλέπουμε ότι δεν υπάρχει διαφορά μεταξύ των δύο εμβολίων σε αυτό το μικρό αριθμό πληθυσμού που έχουμε αυτή τη στιγμή, τα 109 άτομα. Τι γίνεται όσον αφορά τα κακοήθη νοσήματα? Αυτή είναι η απάντηση της πρώτης δόσης του εμβολίου σε ηλικιωμένους ασθενείς με πολλαπλούν μυέλωμα σε σχέση με ηλικιωμένα άτομα με μη κακοήθειες. Βλέπουμε εδώ η διάμεση ηλικία και στις δύο ομάδες είναι τα 83 έτη και αυτό γιατί ήταν αυτοί που εμβολιάστηκαν πρώτοι, οπότε γι' αυτό έχουμε τα αποτελέσματα. Βλέπουμε εδώ ότι κανείς την ημέρα 1 δεν ήταν θετικός για ύπαρξη εξουδετερωτικών αντισωμάτων. Με την πρώτη δόση του εμβολίου, οι 80χρονοι χωρίς κακοήθη νόσου είχαν σαφώς μεγαλύτερη αντισωματική απάντηση από αυτούς που είχαν πολλαπλούν μυέλωμα. Αυτοί οι 4 με πολλαπλούν μυέλωμα, οι οποίοι έχουν ψηλούς τίτλους εξουδετερωτικών αντισωμάτων με την πρώτη δόση του εμβολίου, ήταν άτομα τα οποία δεν ελάμβαναν θεραπεία και είχαν εξομαλύνει, είχαν φυσιολογικές, τις μη εμπλεκόμενες ανοσοσφαιρίνες. Δηλαδή, αν είχαμε ένα IgG μυέλωμα, η IgA και η IgM ήταν φυσιολογικές. Και αυτό πριν λίγες μέρες δημοσιεύθηκε ως letter στο περιοδικό Blood. Τι άλλα δεδομένα έχουμε που είστε οι πρώτοι που τα βλέπετε? Αυτό αφορά την αντισωματική απάντηση σε ασθενείς με λεμφώματα ή λεμφοϊπερπλαστικά νεοπλάσματα χαμηλής κακοήθειας, κυρίως μακροσφαιρινεμία Waldenström που ήταν 28 άρρωστη, 22 με χρόνια λεμφοκυταρική λευχαιμία και 8 με μυχωτική λεμφώματα χαμηλής κακοήθειας, όπου και εδώ βλέπετε αντίστοιχα αποτελέσματα με αυτά που παρατηρήσαμε στο μυέλωμα. Δηλαδή ότι οι ασθενείς με λεμφοϊπερπλαστικά νεοπλάσματα χαμηλής κακοήθειας σε σχέση με τους controls
ίδιας ηλικίας και φύλου έχουν πολύ χαμηλότερη αντισωματική απάντηση με την πρώτη δόση του εμβολίου έναντι, όπως σας είπα, των ατόμων που δεν έχουν κακοήθειες και έχουν ίδια ηλικία και φύλο, και αυτό είναι το paper under review στο Blood. Ο Στάθης ο Καστρίτης ανέπτυξε το τι συνέβη στην συστηματική, τι συμβαίνει μάλλον στη συστηματική αμυλοείδωση. Ένα ικανοποιητικό αριθμό για το σπάνιο αυτό νόσημα. Βλέπετε 34 άτομα και τα κύρια χαρακτηριστικά τους. Να μην πω σε λεπτομέρειες, πέραν του ότι οι 21 εμβολιάστηκαν με το εμβόλιο της Pfizer και οι 13 με αυτό της AstraZeneca. Και εδώ τι βλέπουμε, εδώ είναι οι ασθενείς με αμυλοείδωση σε σχέση με τα φυσιολογικά κοντρόλ και πάλι με την πρώτη δόση του εμβολίου, εδώ τι συνέβαινε την ημέρα 1, εδώ είναι την ημέρα 22, νομίζω η διαφορά είναι σαφής ότι τα αντίστοιχα κοντρόλ είχαν πολύ καλύτερη αντισωματική απάντηση από αυτούς που είχαν αμυλοείδωση και μάλιστα εάν χωρίσουμε τους ασθενείς με αμυλοείδωση σε αυτούς που ελάμβαναν θεραπεία και σε αυτούς που δεν λάμβαναν θεραπεία, θα δείτε ότι η αντισωματική απάντηση αυτών που λάμβαναν θεραπεία ήταν πολύ μικρότερη από αυτούς που δεν λάμβαναν και το συγκεκριμένο paper είναι σε φάση review. Το άλλο ερώτημα που τίθεται είναι πόσο θα διαρκέσει η ανοσία. Τι ξέρουμε λοιπόν από τους φυσικά νοσούντες που το ξέρουμε αρκετό καιρό πριν, διότι όταν ξεκινήσαμε τη μελέτη της πλασμαφαίρεσης, δηλαδή της αφαίρεσης πλάσματος από άτομα που είχαν νοσήσει για να το δώσουμε σε νοσούντες ασθενείς, μετρούσαμε το πρώτο πράγμα τα αντισώματά τους. Με διάφορες τεχνικές, εδώ είναι, μετρούσαμε αντισώματα εναντίον της ολικής πρωτεΐνης spike του ιού, της SRBT, του NRBT και του N. Είχαμε συνολικά 259 άτομα που κάναμε στο screening και που είναι στη δημοσίευση που βλέπετε στο microorganism, όπου 20 ήταν ασυμπτωματικοί, 156 ήταν συμπτωματικοί αλλά δεν χρειάστηκαν νοσηλεία και οι 83 νοσηλεύτηκαν. Από αυτούς τους 259 την ημέρα της δημοσίευσης οι 74 είχαν δωρήσει το πλάσμα τους για να χορηγηθεί σε ασθενείς με COVID-19 εκείνη τη στιγμή. Το πρώτο πράγμα που είδαμε είναι ότι οι ασθενείς που νοσηλεύονταν, που είναι η τρίτη πάρα, σε σχέση με αυτούς που ήταν συμπτωματικοί και δεν χρειάζονταν νοσηλεία, που είναι η δεύτερη πάρα, και σε σχέση με τους ασυμπτωματικούς, σε όλα τα αντισώματα έναντι των αντιγόνων που ελέξαμε, είτε του ολικού spike, είτε του N, είτε του spike RBD εδώ, είτε του S1, ήταν η αντισωματική απάντηση πολύ μεγαλύτερη σε αυτούς που νοσηλεύτηκαν σε σχέση με αυτούς που ήταν συμπτωματικοί και δεν νοσηλεύτηκαν και αυτόν σε σχέση με τους ασυμπτωματικούς. Το δεύτερο στοιχείο που βρήκαμε, το οποίο ήταν μια παρατήρηση η οποία έγινε δεκτή ως letter στο New England Journal of Medicine, ήταν ότι μόλις 12 μέρες μετά το screening, όπου αυτοί οι 74 δότες έδωσαν το πλάσμα τους και μετρήσαμε και την ημέρα εκείνη τα αντισώματα έτσι ώστε να δούμε τι πλάσμα, πόσα αντισώματα είχε το πλάσμα που έπαιρναν οι ασθενείς, ειδικά μετά τους 2 μήνες από την ημέρα των συμπτωμάτων, βλέπετε ότι κάποιοι είχαν ραγδαίες και μεγάλες πτώσεις. Το συνολικό νούμερο ήταν περίπου 10% μείωση των αντισωμάτων έναντι του ολικού spike, με αποτέλεσμα αυτό να μας οδηγεί στο συμπέρασμα ότι η πλασμαφαίρεση πρέπει να γίνεται όσο το δυνατόν πιο σύντομα. Αυτό είναι το paper που αναπτύξαμε στη συνέχεια, όπου μελετούμε το τι κάνουν τα αντισώματα στους φυσικά νοσούντες μέχρι και 10 μήνες μετά τα συμπτώματα. Σήμερα μας ήρθε η απάντηση για minor revision από το European Journal of Internal Medicine, που νομίζω ότι θα είναι επιτυχής η έκβαση. Βλέπουμε εδώ ότι είτε τα αντισώματα έναντι της πρωτεΐνης spike, του RBD της spike πρωτεΐνης, της νουκλεοκαψιδικής πρωτεΐνης ή του NRBD, όλα πέφτουν με την πάροδο του χρόνου, όμως η μεγαλύτερη μείωση γίνεται μεταξύ 2 και 6 μηνών και μετά φαίνεται να έχουμε ένα πλατό. Αυτό μας κάνει να πιστεύουμε ότι όσο πιο ψηλά ξεκινάμε, τόσο μεγαλύτερη θα είναι η διάρκεια της παρουσίας θετικών αντισωμάτων στον ορό, κάτι που μας κάνει να πιστεύουμε ότι επειδή μετά τον εμβολιασμό έχουν πολύ υψηλούς τίτλους αντισωμάτων, αυτοί θα κρατήσουν αρκετά. Βλέπουμε εδώ ότι 10 μήνες μετά την πρώτη το σύμπτωμα, το 75% διατηρεί σταθερά επίπεδα θετικότητας, ιδιαίτερα έναντι της spike και της spike RBD πρωτεΐνης, και όσοι νοσηλεύτηκαν, όλοι είχαν τέτοια θετικά αντισώματα, δηλαδή αυτοί που χρειάστηκαν νοσηλεία και άρα είχαν ψηλά αντισώματα, και άρα θεωρούμε ότι ο εμβολιασμός, που είναι ακόμα ίσως πιο ισχυρός
μπορεί να κρατήσει αυτά τα αντισώματα για τουλάχιστον 10 μήνες. Εδώ βλέπετε με όλους τους διαφορετικούς τύπους αντισωμάτων είναι των αντιγόνων του ιού που σας έδειξα, αυτοί που νοσηλεύτηκαν έναντι με αυτούς που δεν νοσηλεύτηκαν στα διάφορα time points, στο screening 6 μήνες μετά, 8 μήνες μετά, και λέω 10 μήνες γιατί το screening ήταν 2 μήνες μετά τα πρώτα συμπτώματα, πάντα οι νοσηλευόμενοι σε όλες τις κατηγορίες και σε όλα τα time point είχαν ψηλότερους τίτλους αντισωμάτων από τους μη νοσηλευόμενους. Έτσι, συμπερασματικά, νομίζω ότι τα αποτελέσματά μας αυτά είναι εξαιρετικά ενθαρρυντικά και υποστηρίζουν την αποτελεσματικότητα τόσο του εμβολίου Comirnaty της Pfizer, που σύμφωνα με τις δημοσιευμένες μελέτες αγγίζει το 94%, αλλά επίσης και τα αυτά που σας έδειξα ότι δεν φαίνεται να υπάρχει διαφορά και με αυτό της AstraZeneca, φαίνεται ότι και αυτό είναι ένα εξαιρετικά αποτελεσματικό εμβόλιο. Δεν είχαμε παρενέργειες, δεν είχα πολύ χρόνο να σας αναπτύξω αυτό, αλλά το κάλυψε ο κύριος Φιλίππου. Φαίνεται ότι η πιθανότητα μια δόση του εμβολίου να είναι αρκετή για όσους έχουν ιαθεί μετά από COVID-19 και έχουν αντισώματα πριν τον εμβολιασμό. Η δεύτερη δόση του εμβολίου είναι υποχρεωτική, ιδιαίτερα για τα άτομα άνω των 50 ετών και σίγουρα για τα άτομα με ανοσοκαταστολή. Δυστυχώς, οι ασθενείς με αιματολογικές κακοήθειες φαίνεται να έχουν χαμηλότερη ανοσολογική απόκριση στον εμβολιασμό, και αυτό φαίνεται και από άλλες δημοσιεύσεις στη διεθνή βιβλιογραφία που βγαίνουν μέρα με την ημέρα, ιδιαίτερα σε ασθενείς με χρόνια λεμφοκυταρική λευχαιμία ή λεμφοϊπερπλαστικά νεοπλάσματα. Ερωτηματικό είναι η διάρκεια διατήρησης των αντισωμάτων. Αν κρίνουμε από τους φυσικά νοσούντες, θεωρώ προσωπική άποψη ότι θα κρατήσουν 12 μήνες. Ωστόσο, ερωτήματα για τις ενέργειες που πρέπει να γίνουν σε όσους δεν αναπτύσσουν αντισώματα. Είναι πολύ λίγοι αυτοί οι οποίοι δεν αναπτύσσουν αντισώματα από τον υγιή πληθυσμό, αλλά σίγουρα είναι αρκετοί, έως πάρα πολύ, ίσως η πλειονότητα από αυτούς που έχουν αιματολογικές κακοήθειες. Χρειάζεται τρίτη δόση, όπως κάνει η Γαλλία, δεν το ξέρουμε. Πρέπει να δίνονται έτοιμα αντισώματα προφυλακτικά σε αυτούς και κάθε πότε. Είναι ερωτήματα και μελέτες που τρέχουν αυτή τη στιγμή. Ερώτημα βέβαια είναι και η αποτελεσματικότητα στις μεταλλάξεις, γιατί για ό,τι αντισώματα σας έδειξα αφορούσαν το βασικό στέλεχος στη Wuhan. Τελειώντας, θέλω να ευχαριστήσω όλους τους συναδέλφους στο νοσοκομείο Αλεξάνδρα που συμβάλλουν σε αυτή τη μεγάλη προσπάθεια, και ιδιαίτερα τον κύριο Δημόπουλο, ο οποίος από την αρχή ήταν φανατικός για να μπορέσουμε να κάνουμε τις συγκεκριμένες μελέτες. Συναδέλφους από άλλα νοσοκομεία που μας έστελναν τους ασθενείς για να τους ελέγξουμε, από το Αρετέο την κυρία Πολίτη, το Αττικό την κυρία Παπά, την κυρία Παγώνη από τον Ευαγγελισμό, την κυρία Γρουζή από τον Άγιο Σάβα, τους συναδέλφους από το Τμήμα Βιολογίας, κύριο Τρουγκάκο, Τσιτσιλιώνη, και φαρμακευτής τον κύριο Καραλή, για τις μετρήσεις των αντισωμάτων, για την στατιστική επεξεργασία, τον κύριο Παπασωτηρίου από το νοσοκομείο Αγία Σοφία που μας βοηθάει, τον κύριο Μετία από το Παστέρ, την ομάδα του κυρίου Παυλάκη για την εξαιρετική βοήθεια και στο αρχικό στάδιο των φυσικά νοσούντων, αλλά και για τις μετρήσεις των κυταροκινών που κάνουμε τώρα με το εμβόλιο, και όλους εσάς για την προσοχή σας, και σας ευχαριστώ πάρα πολύ.